Οι απολυμμένες καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών συνεχίζουν καθημερινά τον αγώνα τους ενάντια στις μνημονιακές πολιτικές. Χθες βρέθηκαν στο Ηράκλειο με σκοπό να ενημερώσουν τους πολίτες για τις εξελίξεις γύρω από την υπόθεσή τους που έχει γίνει αντικείμενο συζήτησης τους τελευταίους 10 μήνες. Στο πλευρό τους βρέθηκαν και Ηρακλειώτες εργαζόμενοι στο δημόσιο, οι οποίοι πλήττονται από το μέτρο της διαθεσιμότητας. Τις πέταξαν έξω από την εργασία τους εξαιτίας των μνημονιακών πολιτικών, δέχθηκαν τη βαρβαρότητα των δυνάμεων των ΜΑΤ, αλλά παρόλα αυτά, εδώ και 10 μήνες αντιστέκονται και αγωνίζονται για τα δικαιώματά τους. Ο λόγος για τις 595 αγωνιζόμενες καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών, αντιπροσωπεία των οποίων βρέθηκε στο Ηράκλειο για να ενημερώσει τους πολίτες για τις εξελίξεις γύρω από το θέμα τους που απασχολεί το Πανελλήνιο εδώ και 10 μήνες. Ο αγώνας σας συνεχίζεται, είναι σκληρός, είναι διαρκής. Μέχρι τώρα έχει κρατήσει 11 μήνες, εκτός από τις 74 μέρες στη σκηνή, ήμασταν και 8 μήνες στο δρόμο. Βέβαια συνεχίζουμε, γιατί αυτό που έχουμε πει, έχουμε ορκιστεί όλες οι γυναίκες, δεν θα φύγουμε, δεν θα πάμε στα σπίτια μας εάν δεν πάμε και στη δουλειά μας. Η συμπαράσταση προς τον αγώνα των καθαριστριών του Υπουργείου Οικονομικών ήταν μεγάλη, καθώς στο πλευρό τους βρέθηκε πλήθος κόσμου, εργαζόμενοι κλάδων του δημοσίου που πλήττονται από τη διαθεσιμότητα, αλλά και οι 17 απολυμμένες καθαρίστριες από την Κρήτη. Σήμερα έχουμε καλέσει τις συναδέλφισες από πάνω για μια εκδήλωση και για να γίνει μια αρχή και εδώ στην Κρήτη πλέον, να κινητοποιηθούμε, όχι μόνο εμείς, και μέσω του κόσμου να δώσει τη στήριξή του και τη βοήθειά του σε εμάς για αυτόν τον αγώνα. Σε κάθε περίπτωση ενώνουμε τον αγώνα μας οι εργαζόμενοι στην υγεία με τους εργαζόμενους στο υπόλοιπο δημόσιο ενάντια σε απολύτως διαθεσιμότητα αξιολόγηση. Και εμάς στο νοσοκομείο μας επιχειρήθηκε το Δεκέμβριο η απόλυση διαθεσιμότητα των καθαριστριών. Ευτυχώς την αποτρέψαμε. Σε κάθε περίπτωση το αίτημά μας είναι να δικαιωθεί ο ηρωικός και ιστορικός αγώνας των καθαριστριών και να γυρίσουν άμεσα στις δουλειές τους. Αυτές οι γυναίκες 11 μήνες τώρα νομίζω ότι λειτουργούν λίγο πολύ σαν τη συνείδηση της κοινωνίας που αγωνίζεται για την εργασία, το ιερότερο δικαίωμα που έχει ο άνθρωπος, και από την άλλη πλευρά δείχνουν με το παράδειγμά τους ότι τίποτα δεν πάει χαμένο και ο μοναδικός αγώνας που είναι χαμένος είναι εκείνος που δεν έγινε. Νομίζω ότι έχουν σταθεί απέναντι σε ένα ανάλγητο κυριολεκτικά κράτος, το οποίο έχει κάνει την κοινωνία κυριολεκτικά καθημαγμένη. Όπως ανέφεραν, ο αγώνας τους θα είναι σκληρός και ασταμάτητος έως ότου δικαιωθούν, καθώς εκκρεμεί ακόμη μια δικαστική απόφαση του Σεπτεμβρίου που θα κρίνει το εργασιακό τους μέλλον. Περιμένουμε στις 23 του Σεπτέμβρη που έχουμε το δικαστήριο, ότι εκεί θα κερδίσουμε, αλλά και να μην κερδίσουμε, εμείς ήδη έχουμε κερδίσει.